Δηλαδή να ρωτάς τον εαυτό σου, αν κάνω το πράγμα, πιστεύεις να βελτιώσει την ποιότητα της ζωής σου. Εν τούτον ερχόμαστε πίσω στο παράδειγμα των delay gratification, καθυστέρηση ικανοποίησης. Έκανα έναν πείραμα γύρω στο 1970 με ένα μπισκότο γλυκεντζούρι. Πιάσαν κάποια παιδάκια και τους είπα: «Οκ, θα σας δώσω τώρα τον μπισκότο το γλυκεντζούρι, έτσι, και αν δεν το φάτε, σε 15 λεπτά θα πιάτε 2». Αυτό που λέμε η καθυστέρηση της ικανοποίησης. Και τα παιδιά που δεν το φάνε τον μπισκότο, δηλαδή ήβραν τρόπον, εμείς αν το μπισκότο έχει τυλιτήρο, αν θα το φάω να το βάλω στην πάντα, ή πιάσαν εφόσαν τον ήβραν τρόπους και δεν το εφάσει, γιατί ήθελαν να περιμένουν τα 10-15 λεπτά να φάνε το δεύτερο, ύστερα που τους είδα στη ζωή τους, σε πιο μεγάλο στάδιο, είχαν και πιο πολλά λεφτά, έφκαλαν και πιο πολλά λεφτά, ήταν και πιο πετυχημένοι και σε καλύτερη φυσική κατάσταση και σε ούλα. Άρα το να καθυστεράς την εικονοποίηση είναι το πιο ωραίο πράγμα. Δηλαδή, ρε φίλε, εγώ κάθε μέρα εδώ και χρόνια τρώω σολομό. Πολλές φορές δεν μου αρέσει και ο σολομός, αλλά λέω ότι και ο σολομός έχει το ΑΒΓΔ πράγμα που να μου προσφέρει στη ζωή μου. Φίλε, και φαίνονται τα αποτελέσματα.